What does the fox say? Hey guys, Mega Matters εδώ, συγγνώμη για το Matters. Θα ήταν Masters, αλλά τέλος πάντων. Τι θέλω να σας πω, είναι μια μικρή ανακοίνωση. Συγγνώμη που δεν βγάζω τόσο συχνά βίντεο, απλά χθες τα ανέβαζα ένα, αλλά δεν ανέβηκε, διαγράφτηκε και από το ιστορικό μου που τράβωσα βίντεο αρχικά και διαγράφτηκε και από το YouTube που το ανέβαζα. Οπότε συγγνώμη, θα ανέβαζα χθες βίντεο. Θα προσπαθήσω να κάνω το συντομότερο δυνατό. Ή σήμερα Assassin's Creed, ή θα παίξω κάτι με τον υπολογιστή μου, ή δεν θα παίξω γενικά. Επίσης θέλω να σας ευχηθώ καλά Χριστούγεννα και καλή πρωτοχρονιά. Τα λέμε μια άλλη φορά. Bye. Βασικά άφησε ένα like άμα σ' άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφούλα στο κανάλι και άσε και κάνα comment. Ευχαριστώ πολύ.